Street art ή αλλιώς η τέχνη του δρόμου. Στα Εξάρχεια θα συναντήσουμε μια ιδιαίτερη και αμφιλεγόμενη μορφή τέχνης που αφουγκράζεται και αποτυπώνει τον παλμό της πόλης. Δρόμος είναι μέρος του αστικού τοπίου. Street art είναι η τέχνη του δρόμου, η τέχνη που βρίσκεται στο αστικό περιβάλλον και εμπνέεται από αυτό. Όταν είναι βίντεο. Τραβάμε. Περίμενε, εστιάσω, περίμενε. Δεν θα μπορούσε παρά μια παρεξηγημένη μορφή τέχνης, όπως το street art, να βρει στέγη σε μια παρεξηγημένη για πολλούς γειτονιά. Μια ζωντανή περιοχή, σε συνεχή εγρήγορση και ανησυχία, μυστήρια και χρωματιστή. Γνωστή για το πνεύμα ανεξαρτησίας της και τις αξίες που προβάλλει, όπως η ελευθερία της έκφρασης, η κοινωνική δράση και η αντιστασιακή κουλτούρα. Η επιθυμία να επικοινωνήσει κανείς την τέχνη του δεν μπόρεσε να κρατήσει το street art μέσα σε 4 στίχους. Πλημμύρισε ολόκληρα αστικά τοπία, επηρέασε και αλληλεπίδρασε με αυτά. Σήμερα το street art έχει εξελιχθεί και από μια απλή λαϊκή τέχνη έχει μετατραπεί πλέον σε ένα σύγχρονο διεθνές καλλιτεχνικό κίνημα. Αναπτύσσεται σε δημόσιους χώρους με μια ποικιλία τεχνικών, από σχέδια με σπρέι μαρκαδόρο, αυτοκόλλητα, αφήσεις και στένσιλ, μέχρι κατασκευές, προβολές ή μουσική στο δρόμο. Το γκραφίτι είναι ο βασικός εκπρόσωπος του street art και αποτελεί μέχρι και σήμερα αναπόσπαστο στοιχείο της underground σκηνής και κουλτούρας. Πολλοί κόσμος αρχίζει και κάνει πράγματα εντελώς καινούρια. Δεν υπάρχει στην ουσία ένα συγκεκριμένο style. Και η Αθήνα είναι και μια πόλη η οποία σου δίνει πολύ πρόσφορο έδαφος για να κάνεις ό,τι γουστάρεις. Στην Ελλάδα το γκραφίτι πρωτοεμφανίστηκε τη δεκαετία του 80 με πολύχρωμα σχέδια και μηνύματα επάνω κυρίως στα βαγόνια του ηλεκτρικού και των τρένων. Η Αθήνα είναι η πρωτεύουσα και του street art, με κάποιες περιοχές του κέντρου να πρωταγωνιστούν. Μία από αυτές είναι σίγουρα τα Εξάρχεια. Το street art έχει κάνει καταρχήν πιο ενδιαφέρουσες τις βόλτες στην πόλη. Τι άλλο να πω. Ζούμε για το street art και ευχαριστούμε τους καλλιτέχνες. Είναι αργά, βόλτα στο πουθενά, βόλτα που με πάει και με φέρνει.
Στα Εξάρχεια πρώτα απ' όλα περνάμε τον περισσότερο μας χρόνο και υπάρχει και μια ασφυδοσία καλή. Της γης τα πέρατα, της γης τα τέρατα. Στα Εξάρχεια βλέπουμε να αναπτύσσεται πολύ περισσότερο αυτή η μορφή τέχνης. Είναι εύκολα αποδεκτή από τον κόσμο που ζει στα Εξάρχεια από ότι σε άλλες περιοχές της Αθήνας. Της γης τα πέρατα, της γης τα τέρατα. Σε κάποιους δεν αρέσει η πόλη και για να την αλλάξουν την ζωγραφίζουν. Τη βάφουν, της αλλάζουν χρώματα. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε. Τα κίνητρα των street artist, καλλιτεχνικές ανησυχίες και προσωπικές πεποιθήσεις ή απλά η ανάγκη να γίνει ο κόσμος γύρω μας πιο ευχάριστος, όμορφος αλλά και σκεπτόμενος. Εγώ έχω τις λύσεις, εσύ απέμες. Αυτά σου κλείνουν το μάτι σε κάτι άλλο. Όλα γενικά σου κλείνουν το μάτι. Όλα προσπαθούν να σε φλερτάρουν, είναι εκεί στο τοίχο, γιατί γι' αυτό έκανε και ο γραφιτάς. Γιατί θέλει να σε φλερτάρει, θέλει να σε κερδίσει, θέλει να σου πει κοίτα, εδώ, κοίτα με, είναι η εικόνα. Αυτή. Της γης τα τέρατα. Της γης τα τέρατα. Τελικά, το κάθε σχέδιο θα αντικατασταθεί από ένα κοσμικό λευκό τοίχο. Ένας νέος καμβάς για τον επόμενο. Αυτή είναι η φύση της τέχνης του δρόμου. Μια τέχνη φευγαλαία και αυθόρμητη. Της γης τα πέρατα. Τα γράφει έχουν μια βαρβαρότητα. Έτσι. Γιατί ο ένας γράφει και ο άλλος γράφει πάνω στον άλλον. Είναι παραβατικό το γράφει. Είναι μια γυμναστική. Είναι μια γυμναστική ελευθερίας. Αυτό το έργο υπάρχει και είναι εφόσον είναι στο δημόσιο χώρο. Είναι μια εγκατάσταση, θα μπορούσαμε να πούμε, σε ένα τυχαίο κτίριο. Το οποίο αυτό έγινε και υπό την πίεση του να μην με δούνε. Δηλαδή, αυτό τα έργα, τα γκράφτη στους δρόμους, είναι ένα χαρακτηριστικό κι αυτό. Ότι αναλεβαίνει η αδρεναλίνη, δηλαδή έχει αδρεναλίνη επάνω το έργο. Ο κάθε άνθρωπος έχει ανάγκη να αυτοπροσδιορίζεται, να αφήσει το σημάδι του, να διαλέξει πώς θα ντυθεί ή ακόμη και τον τρόπο που περπατάει. Γιατί τα παλιά γράφτη στην ουσία είναι υπογραφές, τις οποίες ακόμα και οι γιδοβοσκοί τις κάνουν στα αρχαία μάρμαρα, αλλά και σε οπουδήποτε και αν βρισκόντουσαν γράφανε τα αρχικά τους. Δηλαδή έπρεπε να πεις ότι από εδώ πέρασα εγώ. Η πρώτη εντύπωση είναι το παρουσιαστικό μας. Σε μια γειτονιά αντίστοιχα, η εξωτερική της όψη. Γυρνώντας τα Εξάρχεια, αναγνωρίζεις αμέσως την ταυτότητα αυτής της γειτονιάς, την όμορφη τρέλα της. Τα
Εξάρχεια είχαν παράδοση από παλιά στην τέχνη, γιατί είναι μια γειτονιά με πολλούς καλλιτέχνες, έχουν φιλοξενήσει και λόγω της γειτονίας της με το κέντρο και λόγω του ότι ήταν εδώ το Πανεπιστήμιο και το Πολυτεχνείο. Τα Εξάρχεια για μένα είναι μια ψαγμένη, χρωματισμένη γειτονιά. Πραγματικοί πίνακες που αντικατοπτρίζουν τις ιδέες, τα πιστεύω και τις ανησυχίες καλλιτεχνών και νέων ανθρώπων. Αυτή είναι η τύχη των Εξαρχείων. Το street art για μένα άρχισε να αποκτά ενδιαφέρον από τη στιγμή που με το ποδήλατο ανακάλυψα ακόμα και μικρότερες γειτονιές της Αθήνας και ειδικά αυτή των Εξαρχείων και μέσα του νιώθω καλλιτέχνης κι εγώ. Το street art είναι τρόπος επικοινωνίας. Το street art είναι κοινωνικό μήνυμα. Ουσιαστικά ο καθένας γράφει αυτό που θέλει να πει στον άλλον. Το γραφίτι είναι, κατά τη γνώμη μου, σήμερα η πιο δημιουργική μορφή τέχνης. Το καλό του ζούμε σε μια περιοχή που βλέπουμε ωραία πράγματα. Είναι πολλές φορές που νιώθω να διχάζομαι σε χιλιάδες πλευρές. Είναι όταν είσαι στο μυαλό μου και γουστάρεις να κες κι ό,τι κι αν λες τα παραλές. Menurut saya kesenian di jalan, street art adalah sebentuk kebebasan berekspresi, sebuah bentuk dari kebebasan berekspresi. Jadi setiap senimannya akan setidaknya mengusung kebebasan tersebut. Street art bisa menjadi bagian dan memang ia menjadi bagian dari estetika sosial dan saya pikir masyarakat mulai menerima street art sebagai estetika bagian dari estetika sosial. Το γκραφίτι είναι πλέον ένα εργαλείο αστικής ανάπλασης, με το εκάστοτε κτίριο να παίζει το ρόλο του και να αποτελεί πάντα αναπόσπαστο κομμάτι του έργου. Το γκραφίτι αναδεικνύει τη δημόσια περιουσία. Για μένα αυτό που λένε, ας πούμε, τέχνη του δρόμου είναι στην ουσία πρώτα, ξέρεις, να σκέφτεσαι ότι αυτό που θα το κάνω μέσα στην πόλη και να χαίρεσαι λίγο να περπατάς, να βρίσκεις τοίχους, να ζωγραφίζεις. Δηλαδή πάνω απ' όλα ο δρόμος και μετά έρχεται η τέχνη, αν λέμε τέχνη του δρόμου. Κι όταν πάλι δύσει αυτό το φως θα σε ζεσταίνει εν τέλει. Τι να είναι αυτό που απομένει, ποιοι κέρδισαν πραγματικά, ποιοι μοιάζουνε χαμένοι.
Για να το κάνεις καλά αυτό το πράγμα πρέπει να γίνεις κομμάτι της πόλης, όχι να σε εξυπηρετεί απλά. Πάρε λίγο φως από τον ήλιο που ανατέλει κι όταν πάλι δύσει αυτό το φως θα σε ζεσταίνει. Θέλει τι να είναι αυτό που απομένει κι κέρδισαν πραγματικά ποιοι μοιάζουνε καμένοι. Θέλω αυταρχία να νιώσω με τα λίγα αυτά που έχω. Άλλο δράμα στη ζωή μου πια δεν το αντέχω. Ήρθε η ώρα στη μιζέρια μου να σκίσω βέτο γιατί σκοτεινιάσε πολύ που τώρα πια δεν βλέπω. Σ' ό,τι με χαλάει έμαθα να απέχω. Με τη φαντασία μου ελεύθερος να τρέχω. Γεια. Περνάνε τα λεπτά και αυτά γίνονται ώρα. Πόσα σπαταλάμε της καριέρας στον αγώνα. Πόσο γρήγορα το αύριο γίνεται τώρα. Τι θα θυμόμαστε όταν περάσουνε τα χρόνια. Τι θα καταφέρουμε με μίσος και διχόνια. Φίλα την ψυχή σου και αυτή θα ζει αιώνια. Γιατί δεν είναι και μια περιοχή που ξεκίνησε ως ότι οι γκραφιτάδες πάνε τόσο πολύ. Ήταν ήδη βαμμένοι. Ώρα 7 και σηκώνεσαι. Απλά ήταν βαμμένοι, ξέρω εγώ, με συνθήματα. Δεν είχε τόσο γκραφίτι. Τώρα όλο αυτό αρχίζει και γίνεται ένα πράγμα. Απαγορεύεται την ταχύτητα, το κάπνισμα, το πάτημα στο πράσινο, στο παρκόντος. Γκραφίτι θα δούμε όχι μόνο πάνω σε τοίχους και τρένα, αλλά και σε ρολά καταστημάτων, κάδους, κολόνες. Απαγορεύεσαι κι εσύ, δεν επιτρέπεσαι εσύ. Χρώμα και ζωντάνια πάνω σε κάθε τι άψυχο και αδιάφορο που μέχρι πριν θα περνούσε σίγουρα παρατήρητο. Δεν μπαίνεις σε κύμα, μόνο κοίτα από μακριά. Έτσι κι αλλιώς δεν έχεις πια λεφτά. Στα Εξάρχεια, σε όποιο σημείο και αν βρεθείς, στο φόντο θα υπάρχει σίγουρα κάποιο γκραφίτι που δίνει μια ιδιαίτερη νότα στις καθημερινές στιγμές. Αυτή η ζωντάνια στο καθημερινό τοπίο, σε συνδυασμό με το γενικότερο αέρα που αποπνέει αυτή η γειτονιά, σε κάνει να νιώσεις αμέσως ότι εδώ συμβαίνει κάτι το διαφορετικό. Τα Εξάρχεια είναι μια φορτισμένη περιοχή και μια περιοχή που μπορεί να σε εμπνεύσει, να νιώσεις αυτή την ελευθερία. Είναι η πιο ιδιαίτερη περιοχή της Αθήνας, ειδικά για κάποιο γκραφιτά. Για όλα. Δηλαδή δεν συμφωνώ με το ότι πρέπει να είναι όλα τα γκραφίτι ωραία ή να γίνονται για να ομορφύνουν την πόλη μόνο. Μπορεί να είναι και άσχημα και να σε ιντριγκάρουν τόσο πολύ που δεν είναι πάντα αισθητική παρέμβαση. Δηλαδή θα κοτσάρω και εγώ το δικό μου και ας ξέρω ας πούμε ότι μπορεί να μην είναι και τόσο ωραίο. Η πρώτη μου επαφή με τον γκραφίτι ήταν ο δρόμος. Τα πάντα είναι δημόσιος χώρος. Δεν θέλω να πάρω τίποτα από κανένα. Αυτοί τα παίρνουν από εμάς.
Το street art είναι η τέχνη που παράγεται στο δημόσιο χώρο, σε μια πόλη. Όμως η κάθε πόλη είναι εξαρτώμενη από το ιδιοκτησιακό της καθεστώς. Τι είναι ακριβώς δημόσιο και τι ιδιωτικό, πού τοποθετούνται τα όρια και ποιος τα θέτει, γιατί το γκραφίτι να θεωρείται βανδαλισμός, από τη στιγμή μάλιστα που πολλά μαγαζιά το χρησιμοποιούν πια και ως μέσο προβολής. Το γκράφιτι έχει κάτι από μια αλήθεια, γιατί πας και το κάνεις στο σπίτι ενός άλλου. Έχει όριο, έχει περιορισμό. Έχει, δεν μπορούμε να πούμε ότι θα πας σε ένα μνημείο και θα γράψεις απάνω, γιατί άστο, σεβάστηκε ο χρόνος. Άστο, εκεί πέρα το δούμε όπως είναι. Δυστυχώς όμως παρατηρείται αυτά τα χρόνια τα τελευταία και μια ασυδοσία, μέσα εισαγωγικά πάντα, αλλά μια ασυδοσία, ας πούμε, στους κανόνες που θα πρέπει να διέπουν και αυτή την τέχνη. Μια ασυδοσία σε ποιους χώρους μπορούμε να κάνουμε γκράφιτι. Κατά την άποψή μου, ένα ανακαινισμένο νεοκλασικό, φρεσκοβαμμένο και με μια αρκετά μεγάλη προσοχή από τον αρχιτέκτονα που το έχει φτιάξει. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται άλλο παραπάνω επέμβαση για να γίνει πιο όμορφο ή να κοσμήσει πιο πολύ το χώρο. Πιστεύω ότι τα τελευταία χρόνια έχει πολλαπλασιαστεί αυτό, έχει γίνει πιο μαζικό. Με τα καλά του και τα κακά του. Βγαίνουν ποιοτικά πράγματα, αλλά βγαίνουν και, να πούμε, πνευματικά και καλλιτεχνικά σκουπίδια μέσα από αυτό. Καθένας έχει τις δικές του ιστορίες. Εδώ που μεγαλώσαμε δίχως τις χορηγίες, γεμάτος ως το κόκαλο από λάθη αμαρτίες. Οι καταστάσεις δεν είναι όπως παλιά, δεν υπάρχει τόσο μεγάλη συνοχή μέσα στον κόσμο των εξαρχείων όπως υπήρχε παλιότερα. Ίσως γιατί υπάρχουν και πιο ακραίες αντιλήψεις. Κάπου τα περάσαμε μαζί κάνοντας σχέδια, κοιτάζοντας εκεί ψηλά στα αστέρια. Εγώ και οι φίλοι μου. Παρόλα αυτά, ίσως και επειδή είμαι και από φύση αισιόδοξος, ότι μπορεί να έρθει μια συνεννόηση και μια επαφή που να επιτρέπει και το ένα και το άλλο να γίνονται μέσα στα εξάρτητα. Είχαμε τα όνειρά μας κι ας μην είχαμε βαθμούς. Μέσα από δρόμους βγήκαμε αγκαθωτούς. Έχει μια σκανταλιά μέσα που είναι του νέου. Δηλαδή πρέπει να κάνει σκανταλιά. Στη σκηνή όταν τραγουδάμε, είναι τα παιδιά σε εκείνη τη φωτογραφία. Καθένας είμαι. Η ανοησία του νέου είναι δημιουργική. Του γέρου είναι καταστροφική. Να χαμογελάς, μια παλιά φωτογραφία. Δικιά μου ιστορία, δικιά μου αμαρτία. Έχουμε κοινή πορεία για όσα χαρακτήκαν μέσα στην καρδιά. Για εκείνα που πιστέψαμε από μικρά παιδιά. Κάποιες φορές το γκραφίτι γίνεται κατ' επιθυμία του ιδιοκτήτη του κτηρίου για διακόσμηση, συνήθως με συγκεκριμένη θεματολογία. Το γκραφίτι στο δρόμο θεωρείται επαναστατικό στη φύση και στην πράξη παράνομο, ενώ ένα έργο που ανατέθηκε από τον ιδιοκτήτη του ακινήτου θεωρείται καλοπισμός και είναι κοινωνικά αποδεκτό σαν έργο τέχνης. Δεν είναι όλα ωραία τα γκράφιτι, ούτε όλα έξυπνα. Τι να κάνουμε τώρα. Αν εκτονώνεται η χαζομάρα έχει ενδιαφέρον. Αν η χαζομάρα δεν εκτονώνεται, τότε τι κρατάς μέσα σου, δημιουργεί αρρώστιες. Το street art συγκεκριμένα στα Εξάρχεια είναι ομορφιά, είναι αλήθεια, είναι επανάσταση.
Οι βανδαλισμοί είναι σίγουρα μια καταστροφή ιδιοκτησίας. Ποιος όμως μπορεί να κρίνει πότε γίνεται μια καταστροφή? Καταστροφή για πολλούς μπορεί να είναι δημιουργία ή έστω η αρχή για κάτι δημιουργικό. Έχει μια βαρβαρότητα, αλλά αυτή η βαρβαρότητα είναι τέχνης βαρβαρότητα. Είναι μικρή η βαρβαρότητα. Εμένα δεν έχει απασχολήσει ποτέ. Το γράφτη για μένα έχει δύο βασικές όψεις. Η μία πολύ κακή, η άλλη πολύ καλή. Πολύ καλή είναι αυτή που δίνουμε μια αξία στον χώρο και πολύ κακή είναι αυτή που επιμένουμε σαν καταστροφή στον χώρο. Εμένα μεμονωμένα μ' αρέσουν κάποια πάρα πολύ. Αλλά τώρα όλο αυτό το πράγμα έτσι σαν θέαμα δεν μ' αρέσει καθόλου. Όπως και να το κρίνει η κοινή γνώμη, είναι γεγονός ότι οι διάφορες εκφάνσεις του street art έχουν προκαλέσει το ενδιαφέρον του κόσμου της τέχνης που προσπαθεί να κατανοήσει τι είναι αυτό που μέσα από την αμεσότητα και την απλότητά του έχει συγκινήσει τεράστια πλήθη κόσμου. Το street art στα Εξάρχεια είναι για μένα έμπνευση. Το street art είναι ελευθερία. Είναι επιβλητικό. Γιατί νομίζω ότι το street art μπαίνει, ακόμα και όταν μπαίνει στο σύστημα, μπαίνει με δικούς του όρους. Καλό είναι όμως να το κάνουμε αληθινά. Να το κάνουμε επειδή το γουστάρουμε και λίγο να έχουμε το μυαλό μας σε αυτό που σκεφτόμασταν όταν ξεκινάγαμε. Το γραφίτι είναι καύλα, είναι ελευθερία. Ένα έργο στο δρόμο αποκτά διαφορετική δύναμη. Είναι διαφορετικό να δουλεύεις σε δημόσιο χώρο από ότι σε ένα εργαστήριο. Εκεί είσαι εκτεθειμένος και δράς υπό παρανομία. Δεν είναι ένας άσπρος καμβάς που κάνεις ό,τι γουστάρεις. Πρέπει να προσαρμοστείς με διάφορους τρόπους. Προτιμούμε την ελευθερία και την αμεσότητα του τρόπου. Dan apabila kemudian street art dicabut dari akarnya, dari tempat dia tumbuh di jalanan dan dipamerkan di dalam galeri, saya pikir seni tersebut akan kehilangan semangat kebebasannya. Ο καθένας μπορεί να δει τα έργα του δρόμου χωρίς να πληρώσει εισιτήριο. Ο καθένας μπορεί να τα εκτιμήσει και να τα κρίνει. Αυτό είναι που καθιστά τον γκραφίτι μια τόσο πηγαία και αμόλυντη μορφή τέχνης. Κατά κάποιον τρόπο, τα έργα είναι εκεί για να μας υπενθυμίζουν το δικαίωμα στην ελευθερία της έκφρασης και της διαφορετικότητας. Sebenarnya saya tidak mau berkarya dan selalu tekun di dalam studio mengerjakan lukisan-lukisan saya dan mengabdikan seluruh kemampuan kreativitas saya untuk berpameran di galeri. Saya mau berkarya di tempat di mana di sana ada kebebasan, di mana semua orang dapat mengakses karya saya, di mana semua orang dapat melihat dan membaca opini saya.
dapat diakses oleh semua orang tanpa ada kelas sosial apapun. Ketika saya berada di jalan dan kemudian melihat sebuah tempat, atau tembok misalnya, saya tidak melihat ada limit di sana. Di sana malah tersedia ruang kebebasan yang bisa dieksplor secara bebas gitu. Το street art, κατά την άποψή μου, είναι μια μορφή τέχνης αρκετά ελευθεριάζουσα. Είναι μια μορφή έκφρασης που μπορεί να την χρησιμοποιήσει ο καθένας. Πολύ πιο δημοκρατική και ελεύθερη από τις τέχνες που μπορούν να γίνουν μέσα σε ιδιαίτερους χώρους και σε κατάλληλα διαμορφωμένα μέρη. Θέλω να μιλήσω για όλα εκείνα που πεθαίνουν κάθε μέρα στη δουλειά μου. Ο ανατρεπτικός χαρακτήρας των εξαρχείων παίρνει διάφορες μορφές. Χαρακτήρας πολλές φορές αντιδραστικός, αγανακτισμένος ή άλλοτε ρομαντικός και νοσταλγικός. Αυτό το χαλαρό, αλλά όχι αδιάφορο, ας πούμε. Δηλαδή ο κόσμος νοιάζεται για αυτό που συμβαίνει γύρω του και αυτό αποτυπώνεται τελείως στα εξάρχεια. Το νιώθεις ότι μπορεί να βράζει, ας πούμε, ο τόπος, αν υπάρχει αδικία. Εχθρός, αφεντικό και νόμος, μακρύς. Ντυμένο με ζωγραφιές κάθε είδους και αφήσεις οργανώσεων ή δράσεων, το τσιμέντο αποκτά φωνή, κραυγάζοντας για συλλογικότητα και κινητοποίηση. Karena dia lahir dari tempat publik, dari jalanan, yang kemudian jalanan ini bersinggungan langsung dengan sosial masyarakat, ada baiknya ya seni tersebut bicara tentang fenomena sosial. Jadi ini semacam interaksi antara seni dengan penikmat seni tersebut. Το γκραφίτι σίγουρα είναι μια πολιτική πράξη. Τα πάντα είναι πολιτική πράξη. Είναι ένας αντικατοπτρισμός και των πολιτικών γεγονότων. Δηλαδή έχουμε πολιτικά συνθήματα. Τώρα στα εξάρχεια είναι λίγο πιο συγκεκριμένο και λίγο πιο πολιτικοποιημένο, θα έλεγα. Βγάζει όλη την αγανάκτηση που ο καθένας έχει, βγάζει πολιτικό μήνυμα, βγάζει γενικά το ότι δεν είναι εύκολο να κοροϊδέψεις τους κάτοικους εδώ της περιοχής. Και πιστεύω ότι είναι κάτι το οποίο αναπτύσσεται συνέχεια και πάει από το καλό στο καλύτερο και βλέπουμε πολύ ωραία κομμάτια να ομορφαίνουν την πόλη μας και να περνάνε αυτό που πρέπει και τα σωστά μηνύματα προς τα έξω. Για δοκιμάσαι για να γίνει Εδώ οι τύχοι λειτουργούν σαν καθημερινή εφημερίδα και προσπαθούν να βρουν έναν τρόπο για να σηκωθούμε από τον καναπέ μας, να γυρίσουμε στους δρόμους και να απαιτήσουμε όλα όσα αυτοί οι δρόμοι φωνάζουν. Υπάρχει πολύ γκραφίτι που κινείται προς τα εκεί και είναι πολύ σωστό και αναμενόμενο. Τα υπόγεια ρεύματα της πόλης. Τα γκράφιτι αυτό είναι. Τα υπόγεια ρεύματα της πόλης. Κοίτα, κάθε φορά που γίνεται κάτι που θα ξεσηκώσει τον κόσμο κοινωνικά
και υπάρχει αδικία, όπως ας πούμε η δολοφονία του Γρηγορόπουλου, όπως όλα αυτά που συμβαίνουν, έχουν άμεσο αντίκτυπο με τη μία στον τοίχο. Δηλαδή το πρώτο πράγμα που θα δεις είναι ένα σύνθημα. «6 Δεκεμβρίου του 2008. Οι κάτοικοι, ανάμεσά τους και πολλοί καλλιτέχνες, αντέδρασαν, ύψωσαν τη φωνή τους απέναντι στο κατεστημένο και ενάντια στην αστυνομική βία. Φυσικά τα συνθήματα στους τοίχους πολλά, στα Εξάρχεια ακόμη περισσότερα. Μετά τη δολοφονία του Αλέξη έγιναν πολλά. Βάφτηκαν πολλοί δρόμοι, γράφτηκαν πολλά συνθήματα, ήταν ένας φόρος τιμής. Το street art στα Εξάρχεια είναι μια μορφή τέχνης που έχει παράδοση, θα έλεγα, χρόνο. Μετά το 2008 που έγινε η δολοφονία του Αλέξη στη Μεσολογγίου, άλλαξε λίγο μορφή χωρίς να χάσει και την πρώτερη της έκφραση. Έχουμε κάπως πιο πολιτικοποιημένη έκφραση σε γκράφιτι, κυρίως στους δρόμους. Όσο υπάρχουν αιτήματα, η ζωγραφική στους τοίχους δεν θα σταματήσει. Εξέλιξη στο γκράφιτι φυσικά και θα υπάρχει. Όσο υπάρχουν πόλεις, όσο υπάρχουν δουλειές. Ο καλλιτεχνικός του χαρακτήρας τον θέτει ως ένα από τους πιο ειρηνικούς τρόπους για να διαμαρτυρηθεί κανείς. Έχει ενδιαφέρον η τέχνη γιατί μόνο εκεί μπορεί να είσαι παντελώς ελεύθερος, να κάνεις όσους φόνους θέλεις. Στα Εξάρχεια, εύκολα μπορεί κάποιος να γνωρίσει, ίσως και να μοιηθεί μέρος της κουλτούρας της γειτονιάς, τριγυρνώντας τα στενά που τόσα έχουν να πούν. Εδώ, οι κάτοικοι προσπαθούν να διατηρήσουν τη διαφορετικότητα της περιοχής και το καταφέρνουν.
τι φωτογραφίες βγάζετε, τα graffiti. Α, τα graffiti. Ναι. Καιρός καφέ. She